Against Stars. Athens Throwdown 2026. Good end. 20 κιλά μπάρα, 10 κιλά plate, 15 κιλά plate, 15 κιλά plate, 10 κιλά plate, μονόζυγο, πάμε λίγο πιο πίσω αυτό γιατί κλείνει λίγο το βίντεο. Κουτί όλο. Ναι. Για φέρτε και λίγο σε μένα για να φαίνεται καλύτερα. Δεν έχει εμπριγόνιο. Δεν πρέπει να είναι. Θα χάσω τα τόση του μπαρ. Κόβονται και τα deadlifts και τα... Ποια κάμερα πιάνεις τώρα? Τι βλέπουμε τώρα, ποιο πλάνο βλέπεις? Εδώ κάνω τα... πώς λέγονται, τα burpees, overbar και εκεί πάνω τα toes. Ναι, αλλά φαίνεται, κανονικά εννοώ. Ό,τι βλέπουμε στην κάτω φαίνεται και είναι όλο. Ό,τι βλέπουμε τώρα, ναι, γράφει. Ωραία. Ωραία, ξεκινάω. Πάτα. Πήγαινε σε θέση, το πατάει άλλος. Έχει 10. Η μουσική σου μπορώ να περάσω το βίντεο. Έλα κάνε μου ένα burpee πρόβα. Από εδώ μεριά. Εντάξει. Έχω περάσει. Πάμε. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Πάμε. 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Πάμε, 3, πάρε 3. 1, 2, 3. Πάμε, deadlift. Τέλος, πάμε. Όλα τα deadlift, πάμε. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Πάμε. Όλα τώρα, όλα. 1, 2, 3, 4, όλα δώστα. 5, 6, 7, 8, 9, 6, 11. Έκανα 10 πέρπις, 10 έκανα.